Γεια σας από τη Replay Smoke. Σήμερα έχω επιστρέψει για να μιλήσουμε για την τελευταία σειρά των υγρών αναπλήρωσης η Liquid France, την Classic Kiss. Παρασκευάζονται στη Γαλλία με αναλογία PGBG 50-50 και ρευστότητα για όλους τους ατμοποιητές. Και τέλος να σας πω ότι διατίθεται σε δυνάμεις νοικοτήνης 0, 3, 6, 12 και 18 mg. Τα συγκεκριμένα υγρά έχουν πιο elegant γεύσεις, αλλά πάμε να περάσουμε στο κοντινό για να πούμε όπως πάντα κάποια πραγματάκια για τις συσκευασίες, αλλά να μιλήσουμε και για τις γεύσεις. Πάμε να μιλήσουμε για τη συσκευασία, γυάλινα τα μπουκαλάκια 20 άμελα. Στο πίσω μέρος έχει κενό η ετικέτα μας για να μπορούμε να διακρίνουμε το υπόλοιπο του υγρού. Οδηγίες, προφυλάξεις, σημάνσεις, τα συστατικά, τα πάντα στα ελληνικά. Από την άλλη πλευρά βλέπουμε τη δύναμη νοικοτήνης, αριθμός παρτίδος του προϊόντος και ημερομηνία λήξης. Τα καπάκια είναι childproof με το γνωστό scratch για να είμαστε σίγουροι ότι εμείς ανοίγουμε πρώτοι τις συσκευασίες μας και να σας πω ότι αντί για επιστόμιο έχουν αυτό εδώ το γνωστό σταγονόμετρο. Πάμε να περάσουμε στις γεύσεις. Θα ξεκινήσω με το Bach που είναι ένα δελεαστικό μείγμα μήλου, κανέλας, βανίλιας και καραμέλας. Το Beethoven είναι ένα διακριτικό μείγμα γρεναρδίνης, γλυκάνισου, δροσερής μέντας και βιολέτας. Το Chopin είναι ένα μαγευτικό μείγμα καπνού, τραγανού μπισκότου, πλούσιο σε κανέλα, αλλά περιέχει μέσα ταυτόχρονα και μπανάνα και βανίλια. Το Mozart είναι ένας συνδυασμός κόκκινων φρούτων. Περιέχει μήλο και γρεναρδίνη, ενώ ταυτόχρονα συνδυάζεται με γλυκόριζα και δροσιστική μέντα. Για το τέλος άφησα το Classic Kiss που έχει ως βάση το ρούμι, μπισκότο και μπανάνα μαζί με καραμέλα και βανίλια. Προσωπικά είναι το αγαπημένο μου από τη συγκεκριμένη σειρά. Περάστε από τα καταστήματά μας να τα δοκιμάσετε και να κρίνετε κι εσείς οι ίδιοι. Εγώ κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσω, οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, αλλά να μας ακολουθείτε και σε όλα τα υπόλοιπα social media. Μέχρι το επόμενο βίντεο λοιπόν, καλά τμίσματα. Γεια σας!